Περίμενες να είσαι μόνος σου? Ήξερα ότι είμαστε δύο. Ναι, τον Γκάμπριελ Αρού. Μου υποσχέθηκα να ζήσω αν σε σκοτώσω μέχρι το πρωί. Μου πρότειναν ακριβώς το ίδιο. Από τη θεατρική ομάδα Ινοφύτων Δημοσθένης Λιάπης. Δεν σε εμπιστεύομαι. Και πολύ καλά κάνεις. Την Παρασκευή 28 Φεβρουαρίου στις 9 στο Θέατρο Παπαδημητρίου. Νομίζεις πως υπάρχει κάτι που να με κάνει να φοβηθώ? Δεν θέλεις να κρατηθείς στη ζωή? Απλό αντανακλαστικό. Ναι, ένα έργο με σεβασμό στον άνθρωπο. Σημέρωσε ήδη. Η μέρα έφτασε στην ώρα της. Από τη θεατρική ομάδα Ινοφύτων Δημοσθένης Λιάπης. Περίμενες να είσαι μόνος σου? Ήξερα ότι είμαστε δύο. Ναι, τον Γκάμπριελ Αρού. Μου υποσχέθηκα να ζήσω αν σε σκοτώσω μέχρι το πρωί. Μου πρότειναν ακριβώς το ίδιο. Από τη θεατρική ομάδα Ινοφύτων Δημοσθένης Λιάπης. Δεν σε εμπιστεύομαι. Και πολύ καλά κάνεις. Την Παρασκευή 28 Φεβρουαρίου στις 9 στο Θέατρο Παπαδημητρίου. Νομίζεις πως υπάρχει κάτι που να με κάνει να φοβηθώ? Δεν θέλεις να κρατηθείς στη ζωή? Απλό αντανακλαστικό. Ναι, ένα έργο με σεβασμό στον άνθρωπο. Σημέρωσε ήδη. Η μέρα έφτασε στην ώρα της. Από τη θεατρική ομάδα Ινοφύτων Δημοσθένης Λιάπης.